Εσύ το ήξερες. Από το Ταμείο Ανεργίας στην κορυφή της Ευρώπης. Όλα ξεκινούν τον Οκτώβριο του 2023. Ο Μεντιλίμπαρ, παρά το γεγονός ότι είχε οδηγήσει τη Σεβίλη στην κατάκτηση του Europa League μόλις λίγους μήνες πριν, απολύεται. Οι Ισπανοί θεώρησαν ότι το παλιωμοδίτικο στυλ του και το άμεσο ποδόσφαιρό του είχαν ξεπεραστεί. Για μήνες ο Μεντιλίμπαρ κάθεται σπίτι του, περιμένοντας μία πρόταση που θα του έδινε κίνητρο. Την ίδια ώρα, ο Ολυμπιακός βιώνει μία από τις πιο ταραγμένες σεζόν του. Μετά τον Μαρτίνεθ και τον Καρβαλιάλ, η ομάδα έμοιαζε πνευματικά άδεια και εκτός στόχων. Τότε, ο Βαγγέλης Μαρινάκης αποφασίζει να παίξει το τελευταίο του χαρτί. Οι άνθρωποι της ομάδας προσέγγισαν τον Μεντιλίμπαρ, προσφέροντάς του τα κλειδιά του Ρέντι. Ο Βάσκος, άνθρωπος της δουλειάς και όχι των δημόσιων σχέσεων, δεν ζήτησε μεταγραφές εκατομμυρίων. Ζήτησε μόνο ένα πράγμα, πειθαρχία. Υπέγραψε στις 11 Φεβρουαρίου 2024. Πολλοί είπαν, τι θα προλάβει να κάνει. Η Ευρώπη είναι χαμένη και το πρωτάθλημα μακριά. Ο Μεντιλίμπαρ όμως είχε ένα μυστικό όπλο, την απλότητα. Κατήργησε τα σύνθετα συστήματα και ζήτησε από τους παίκτες να πιέζουν ψηλά, σαν να μην υπάρχει αύριο. Έγινε ο πρώτος προπονητής στην ιστορία του ποδοσφαίρου που πήρε 2 διαφορετικά ευρωπαϊκά τρόπαια σε 2 σερί χρονιές με 2 διαφορετικές ομάδες. Εσύ πιστεύεις ότι είναι ο καλύτερος προπονητής που είχαμε?